Σου λέω μύριζε όλο το σπίτι, άνοιγα το ψυγείο. Τι κάνεις εκεί? Χαριτίζεται. Ξεθάρεψε αυτή εδώ αμέσως. Εντάξει μωρέ, κοτόπουλο και στο σπίτι, παραπάνω από 2-3 μέρες δεν το κρατάς μες στο ψυγείο, το έχεις κάνει, χαλάει, το ξέρει. Του είπα τώρα, έχουμε πάρει σακουλάκια. Κύρα. Να ξεπαγώσουμε αυτό που είναι στην κατάψυξη, να το βάλω μέσα σε σακουλάκια, να βγαίνει κάθε ένα σακουλάκι αναλόγως στις ώρες που την ταΐζει. Μπράβο, αυτό είναι όλο καλύτερο. Ναι, για να μην το έχει όλο μαζί και μέχρι να ξεπαγώσει, να ξεπαγώνουν όλα μαζί, να ξαναπαγώνουν και αυτά. Ναι. Ένα σακουλί. Αυτό, ναι, το πιο σωστό είναι αυτό τώρα.